μαμά. Τι να σου πω αγάπη μου, χρόνια πολλά και καλά, να είμαστε καλά. Μόνο αυτό. Ναι, Μα. ναι αγάπη μου, σε αγαπώ πολύ και σου εύχομαι καλή χρονιά. Μαμά μου με ιδιάζεις. Καλή χρονιά εύχομαι σε όλο τον κόσμο, υγεία και χαρά. Ρε μαμά, περίμενε, έχουμε λίγο ακόμα ώρα, περίμενε. Λοιπόν, Θα μου καούν τα μήλα, έλα, κάνω τη μιλόπιτα. για πες για τον Μπέντζα Μιρόχας. Για τον Μπέντζα. Τι είναι ο Μπέντζα? Καλά με κοροϊδεύεις. Ένας ηθοποιός είναι. Τι? Δεν πάμε καλά. Λοιπόν, μαμά, για τραγούδα λίγο. Έλα, να φαίνεσαι ρε μαμά. Άρχι μηνιά και αρχή χρονιά, ψήλι μου δέντρο, Ρε μαμά, να φαίνεσαι. Και αρχή καλός μας χρόνος. Συνέχισε. Μ' ακουμπάς. Καλά, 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 σκάσε μαμά. Εντάξει. Άγιος και Μαμά! στη γη να περπατήσει και να μας καλωσορίσει. Έλα ρε μαμά. Λοιπόν, για πες λίγο για το KFC. Τι να πω για το KFC? Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Μόνο εκείνο το καλαμπόκι που έχει μ' αρέσει. Μαμά, να σου πω, μου κάνεις τη χαζή. Τι χαζή, δηλαδή δεν κατάλαβα. Ξέρεις. Τι να ξέρω, δεν ξέρω τίποτα. Δεν κατάλαβα. Ποια χαζή να κάνω? Μαμά, Ναι, για το KFC που σου έχω πει. μου έχεις πει. Ομόνια. Τι να πω? Μαμά, με κοροϊδεύεις. Δεν κατάλαβα. Ρε μαμά, έλα, αυτό θα το κρατήσω μόνο για μένα, πες. Έλα ρε μαμά, πες. Δεν θα σου ξαναπώ άμα δεν πεις. Όχι, μα τι είναι, να μου πεις, τι να μου πεις, αυτά είναι φοβερά πράγματα. Έλα, πες Με κάτι. στενοχωρείς αφάνταστα που μου λες τέτοια πράγματα. Τι ακριβώς. Αυτά τα οποία μου είπες. Δηλαδή, Δηλαδή ορισμένα πράγματα τα οποία δεν μ' αρέσουν. πού πας. Πάω να δω τα μήλα μου. Μα σε... Πάω να δω τα μήλα μου. Μα... Λοιπόν, τώρα... Ας βάλουμε και λίγο μουσική. Μάλλον όχι. Well, αυτό εδώ είναι από το καρτούν, πώς το λένε, ναι. Finding Nemo. Nemo, ναι. Το Nemo. Είναι από την Ισπανία. Είναι ωραίο. Λοιπόν, τι άλλο. Αυτά. Εδώ είναι ο πατέρας μου. Τη μητέρα μου την είδατε. Αυτός είναι ο πατέρας μου. Εδώ ο πιλότος. Εδώ είναι εδώ η μικρούλα που βάζει τα φύλλα. Αυτά. Τι άλλα. Λοιπόν, να φωνάξω τον μπαμπά. Μπαμπά! Μπαμπά! Έλα εδώ λίγο! Τώρα έρχεται ο ντάντι μου. Είναι καλύτερος.
να χαιρετήσει την κάμερα. Hello. Έλα ρε παπά. Παπά, πού πας? Έλα εδώ, τελειώνει ο χρόνος. Μπαμπά. Έλα, κλείσε την πόρτα. Κλείσε. Να κλειστεί. Τι θέλεις? Να φαίνεσαι. Πήγαινε και εκεί να σε βλέπω. Ωραία, Κούκλες, άμα εξαιρέσεις τις καράφλες εδώ. Ναι, ναι. Έλα, Ντάντι. Μα. Μάτια. Μα, Έλα ρε παπά. Έλα. Μπαμπά. Έλα. Πες λίγα πράγματα για τη μαμά. Τι να πω? Έλα, πες. Πες. Αγαπάμε όλες τις μαμάδες του κόσμου. Μπαμπά, μη με κοροϊδεύεις. Άντε Κοροϊδεύω, πες. τι θες να πω? Έλα, πες. No comments. Δηλαδή, no σχολεία. Ρε μπαμπά, είσαι καφούλης. Τι? Πριν το στέλνεις? Σε κανένα, θα το βάλω στο YouTube. Στο YouTube? Ναι. Καλά. Εντάξει. Αυτό. Λοιπόν, τώρα σας χαιρετώ. Αυτό. Λοιπόν, τα λέμε. Μαμά, μπαμπά. Όχι, την έχω. Λοιπόν, τελείωσα. Και αυτό. Τα λέμε. Γεια. Όπα. Έλα, μπαμπά. Άντε, έλα, έχω λίγο χρόνο ακόμα.